Εντοπισμός κενού και εντοπισμός μετάλλων μέσα στο κενό. Η μεγαλύτερη διαφορά της συσκευής Golden King από τις άλλες συσκευές είναι η ικανότητα εντοπισμού κενών στο έδαφος. Όταν λέμε κενό, εννοούμε σπηλιές, κελάρια, τούνελ, καταφύγια και σύραγγες. Η συσκευή μας δείχνει τις υπάρξεις αυτού του είδους με την ένδειξη κενό στον χειριστή. Επίσης, η συσκευή μας δείχνει τα μέταλλα που βρίσκονται εντός του κενού με τρισδιάστατη γραφική αναπαράσταση. Αυτή τη στιγμή βλέπουμε στην οθόνη ένα σεντούκι χρυσό μέσα στο κενό. Ο χειριστής, όταν θα λάβει σινιάλο κενού, η ένδειξη κενού θα ανεβεί ανάλογα με την κατάσταση του κενού και με ένα διαφορετικό τόνο ήχου θα εντοπίσει το κενό. Όταν θα βρεθεί πάνω από το μεταλλικό στόχο, η ένδειξη σκοπ θα ενεργοποιηθεί και ο χειριστής θα καταλάβει την ύπαρξη μετάλλου μέσα στο κενό. Έπειτα από τις διελεύσεις έγκρισης θα εμφανιστεί στην οθόνη αποτελέσματος η ένδειξη χρυσού μέσα στο κενό και πληροφορίες σχετικά με το βάθος του κενού.